Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Σήμερα η μέρα ξεκίνησε εκπληκτικά γιατί μας πήραν τηλέφωνο ότι είναι η κάμερά μας έτοιμη για παράδοση, ότι είναι στο κατάστημα που την έχουμε παραγγείλει και ότι ήταν στο κατάστημα και είναι έτοιμη προς παραλαβή και πήγα και την πήρα. Οπότε αυτή τη στιγμή σας μιλάω από τη νέα μου κάμερα. Η κάμερα που χρησιμοποιώ πια είναι η GoPro Hero 12. Είναι η Editor's Edition, όπου έχει μικρόφωνο και το ματσούκι που το κρατάς. Δεν ξέρω ο ήχος πόσο καλός είναι με τόσο θόρυβο. Δεν έχω κάποιο μικρόφωνο επάνω δεμένο, αλλά έχει μικρόφωνο το οποίο είναι απάνω μαζί με αυτή τη φουντίτσα που βάζουν. Θα φανεί πως φαίνεται. Έχω βγάλει και το παιδί βόλτα, το οποίο με τραβάει. Δεν έχει αφήσει δέντρο για δέντρο, ακατούρητο. Μπράβο αγάπη μου. Ο νέος δήμαρχος λέει και μπράβο με τόσο κατούριμα που έχεις ρίξει. Αυτό αγάπη μου κολόνα. Και πάμε τώρα στο κέντρο να πάρουμε κάποια εξαρτήματα που χρειαζόμαστε. Τι άλλο, είμαι πολύ χαρούμενος. Θα σας κάνω και ένα unboxing. Το έχω κάνει ήδη ρε γαμώτο. Θα σας κάνω ένα review για το πως είναι η κάμερα. Θα βλέπετε κι εσείς πως τραβάει. Ξέχασα να σας πω ότι το κατάστημα που πήγαμε να κάνουμε παραλαβή ήταν στο Μενίδη. Εγώ στο Μενίδη δεν έχω ξαναπάει. Και πήγαμε τέλος πάντων. Και όταν λέω πήγαμε, πήρα μαζί μου και τη Φέδρα. Και χαθήκαμε. Βρεθήκαμε σε κάτι χωράφια. Το GPS μου λέγει συνέχισε, αλλά δρόμος δεν υπήρχε. Τρομοκρατήθηκα λίγο, αλλά εντάξει, καταφέραμε, βρεθήκαμε πίσω. Αλλά λίγο τρόμαξα, γιατί κάποια στιγμή δεν υπήρχε άνθρωπος, κανένας, και δεν ήξερα τώρα και να φωνάξω βοηθή ποιος θα έρθει. Δεν έχω ακούσει και τα καλύτερα, οπότε ένιωσα μια μικρή τρομοκρατία. Αλλά έχω την κάμερά μου τώρα και δεν φοβάμαι τίποτα. Αου. Σχεδόν. Αου. Αφού πήραμε ό,τι χρειαζόμασταν, γυρίζω σπίτι και είδα ότι εδώ ο δρόμος είχε λίγο χαμηλό φωτισμό και είπα να τη δοκιμάσω χαμηλό φωτισμό. Από ό,τι βλέπω στην κάμερα δεν είναι και ο καλύτερος φωτισμός, αλλά οκ. Το Editor's Edition της GoPro Hero 12 έρχεται μαζί με ένα flash που μπαίνει από πάνω, κουμπώνει και φωτίζει λίγο παραπάνω, και εγώ δεν το πήρα. Τέλεια. Εμένα το μόνο που με αγχώνει είναι το μικρόφωνο, αν ακούγεται καλά. Κατά τα άλλα δεν φαίνεται καλά στη νύχτα, οπότε θέλει το φωτισμό του. Αυτή είναι η κάμερα, έρχεται σε αυτό το ωραίο βαλιτσάκι. Ανοίγουμε εδώ πέρα. Έχω βγάλει τα αυτοκόλλητα γιατί την έχω χρησιμοποιήσει ήδη, απλά τα ξανατοποθέτησα για να σας τη δείξω. Αυτό είναι το flash που σας έλεγα, έχει και το προστατευτικό εδώ μπροστά που το βάζει πάνω στην κάμερα. Είναι πολύ δυνατό, δηλαδή οριακά τυφλώνεσαι. Η κάμερα είναι λίγο μικρούλα, έχει μπροστά οθόνη και υπάρχει και η πίσω η μεγάλη οθόνη αφής. Την αφήνω και αυτή εδώ στην άκρη. Είναι η Hero Pro 12. Και τώρα να σας δείξω ότι είναι το Editor's Edition. Ωραία. Είναι αυτό εδώ το τέτοιο που το βάζεις σαν προστατευτική θήκη είναι. Από εδώ μπαίνει πάνω το flash, μπαίνει και στο πλάι άμα θέλετε. Αυτό είναι το μικρόφωνο. Είναι ένα επιπλέον μικρόφωνο. Εδώ συνδέεται εσωτερικά, άμα δείτε εδώ θα σας το δείξω στη συνέχεια. Αυτό είναι το
holder που κρατά στο χέρι, το προσπαθήσω να το βγάλω, είναι το holder, το οποίο είναι και power bank και τρίποδο. Έχει από εδώ από κάτω, είναι κάπως έτσι. Μπορείς να το χειρίζεσαι και από εδώ πέρα. Είναι εδώ, ανοίγει, τώρα δεν μπορώ να το ανοίξω. Είναι και με το ένα χέρι, το άλλο κρατάω το κινητό, συγγνώμη. Ανοίγουν αυτά τα δύο και τις στηρίζεις εδώ, ωραιότατα. Είναι και power bank όπως σας είπα. Ανοίγεις από εδώ και φορτίζεις από εδώ, και από εδώ συνδέεται στην κάμερα. Όπως και από εδώ μπορείς να προσθέσεις ό,τι άλλο θες. Είναι πολύ στιβαρή, είναι πολύ γερή η κατασκευή της. Ωραία, το αφήνω και αυτό στην άκρη και πηγαίνουμε στα επόμενα. Εδώ είναι αυτά που βιδώνεις επάνω την κάμερα στο holder. Δύο καλώδια για να φορτίζεις και την κάμερα αλλά και το holder. Εδώ είναι για να προσθέσεις, άμα θέλεις επιπλέον μικρόφωνο επάνω, τα βάζεις και αυτά στα πλαϊνά. Εδώ είναι το... δώσουμε ένα λεπτό. Εδώ είναι αυτό που το βάζεις πάνω από την κάμερα, τοποθετείς. Να δω τώρα πώς θα το κάνω αυτό. Είναι... δεν το βάζεις στην κάμερα, το βάζεις στο ηχείο. Δώστε μου ένα λεπτό. Το βάζεις εδώ, σε αυτό όπως σας είπα. Για τον αέρα, κρατάει ήχο, κρατάει τύχη, όπως είδατε στο βίντεο, γιατί και εγώ το άκουσα πριν λίγο. Είναι, θεωρώ, καλός ο ήχος του. Το βάζεις εδώ. Εντάξει, με το ένα χέρι δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα. Το έβαλες, ορίστε. Και βάζεις την κάμερα αυτή εδώ μέσα. Ανοίγει αυτό εδώ στο πλάι. Είναι γερή γενικά η κατασκευή και τώρα δεν μπορώ να ανοίξω. Και το χώνεις αυτό εδώ μέσα. Οπότε το μικρόφωνο από εδώ έχει άλλη δυναμική. Είναι πολύ πιο δυνατό. Επίσης μπορείς να επιλέξεις, επειδή έχει τρία μικρόφωνα. Έχει ένα μπροστά, το μεσαίο και το πίσω, όπου είναι για vlogs και για οτιδήποτε άλλο θέλεις, να τραβάει μόνο την κάμερα από αυτή την πλευρά. Μπορείς να επιλέξεις ποιο μικρόφωνο δηλαδή θέλεις. Αυτή είναι η νέα μου κάμερα. Ελπίζω να είναι καλή, γιατί έχω καταχρεωθεί. Η συγκεκριμένη κάμερα, ξέχασα να σας πω ότι δεν χρειάζεται κάποιο gimbal. Είναι αρκετό. Βέβαια το gimbal θα το κάνει πολύ καλύτερο, αλλά είναι αρκετό αυτό, διότι υπάρχει μέσα στην κάμερα σαν λογισμικό ένα πρόγραμμα, να το πω έτσι, που λέγεται Hypersmooth 6, το οποίο κρατάει από μόνο του και ηλεκτρονικά όλο αυτό το stability σταθερό. Οπότε νομίζω ότι το βίντεο δεν φαίνεται αρκετά κουνημένο, δεν είναι έτσι όπως κάνει αυτή η κάμερα. Το κρατάει πιο σταθερό. Θα δω και τα βίντεο που έχω τραβήξει πριν λίγο με την κάμερα και θα σας πω. Φεύγουμε για θέατρο, πάω να συναντήσω τα κορίτσια. Θα πάμε να δούμε το κρυφτό στο Altera Pass που παίζουν και φίλοι μας. Να πάτε να το δείτε για να στηρίζουμε και τους νέους ηθοποιούς. Και τα λέμε εκεί. Ζή, ξέρεις που είναι το θέατρο? Άμα κάνεις influence, ακολουθούν οι influencer. Αυτό τι ωραίο που είναι. Όλο οι τρία συνεχίζουμε. Ναι, εμείς θα φτάσουμε στην ώρα μας. Στην ώρα μας θα φτάσουμε και κάτι θα πούμε γιατί... Καλώς ήρθατε. Η ώρα είναι...
μόλις συνειδητοποίησα ότι είχα φτιάξει ένα βιντεάκι για να το κλείσω αυτό, να σας πω όλους να πάτε στην παράσταση, για ποιους λόγους να πάτε στην παράσταση, και απλά η κάμερα μου δεν έκανε εγγραφή, γιατί εντάξει, εγώ δεν πάτησα το κουμπί, δεν φταίει η κάμερα, δεν μπορούμε να τα ρίχνουμε και όλα σε όλους. Και τι έλεγα σε αυτό το βίντεο? Έλεγα ότι η παράσταση είναι πάρα πολύ ωραία, είναι πολύ σύγχρονη, είναι πολύ στο τώρα, αν και δεν είναι γραμμένη για το τώρα, σου δείχνει πόσος κόσμος ήταν στην ίδια κατάσταση με πολύ κόσμο που βρίσκεται αυτή τη στιγμή. Είναι πολύ ωραία η σκηνοθεσία του Ρωμανού, να πάτε να το δείτε, το κρυφτό, κάθε Δευτέρα και Τρίτη στο Αλτέρα Πας 9 η ώρα. Αν το δείτε, γράψτε από κάτω αν σας άρεσε ή αν δεν σας άρεσε, που σίγουρα θα σας αρέσει, δεν παίζει αυτό. Φιλιά πολλά, τα λέμε, bye. Άγγελε, τι κάνεις? Κάνω edit το βίντεο. Κάνεις edit το βίντεο? Ναι, πού θα είναι edit? Και τι έκανες πριν, Άγγελε? Τίποτα. Άγγελε, τι έκανες? Εκεί, τι έκανες με αυτό εκεί? Κοίτα, είχαμε πάει σε μια παράσταση στο κρυφτό και επειδή ξέρουμε κάποια παιδιά, είναι αυτό, άμα μπορείτε να το δείτε, είναι αυτό. Okay. Και εγώ πριν πήγα για να δω ποιοι είναι και έκανα πάνω στο χαρτί, έλα να σου δείξω, έκανα αυτό, για να ανοίξει, να δω ποιοι είναι. Αυτό. Τρέπομαι, το λέω, αφήκετε με τώρα, να κάτσε εδώ μόνο. Να κάνεις edit? Ναι. Κάνεις και αφή και στην οθόνη? Δεν κάνεις την οθόνη. Ναι, όχι δεν κάνεις.